Πού η μάνα μου? Πιο πανικό μανικρού. Γιόλο, ντάρι, σας κουτσούλι σαν γλάρι. Αχα, ήρθα από του 80. Κινητό μου το έκλεψα από τον επαμεινόντα. Τώρα οι μασχάλες μου κάνουν πίτσι και η προφορά μου είναι κολοκοντρονίτσι. Εγώ πυροβολάω τους κακούς και εσείς το πανηγύρι ακούς. Το τους χου, είμαι σαν ο Λίνος, είμαι ο καλύτερος. Εκείνος, κόκκινη πετσέτα, μπλε λαμπατέρ, πως ξεπέτα. Ζώνη, βλέπει περικάρδιο, δεν έχω σήμερα, σου δίνω αύριο. Τσούλα, φατσούλα, κάνω κονολοσκόπηση με τον αεροπίστολο και το κολτριπίδι σου είναι εκεί. Σε γαμάω, τσιρλί πιπί, είμαι ο δεν είχα όνομα MC. Μίτσον, η Αγελάδα θέλει άρμιγμα. Για άρμιγμα. Κόστο ρε, φεύγω. Κι ώρα πάρω γαμάτα, τρώω φασολάκα και τελειώσει κάθε βλάκα. Κατάλαβες, βλαμμένο, κακομαθημένο αρχίδι που γούσταν να κούзнει κάθε μέρα με τη τσίπλα στο μάτι. Όλα αυτά είναι αληθινά και εγώ τα γαμίδι θα σου κόψω το πόδι και θα κλείσω όλη μέρα. Είμαι το παιδί που ακούει Παύλο και Παντελίδη. Καπλώνει όλη μέρα τόσο σταθερά τρώγοντας κόλλα. Γι' αυτό τα με βλέπεις στον δρόμο να φοβάσαι ρε παπάρα. Ξέρω το κουπλέ μου έκανε θράψη, οπότε φύγε από εδώ. Εντάξει, αυτό ήταν το τέλος ενός περιβόητου της που είχε ως σκοπό να μηδενίσει όλους τους swag MCs. Στράφ Κόντον! Απ' το Κόντον! Κι άμα δεν το ξέρεις, τώρα το ξέρεις. Αράπη! Απ' το Κόντον. Straight from Βυζίτσα, νομός ηγουμενίτσας. Ραπ, ησυχία, χώνιο και πες. Ήρθε ο αλήτης με τις άπιες τις πορδές. Από τα χαρακόμματα κάνω χαρακές. Και ήρθαν οι πουτάνες να μου πουν για παρθενιές. Τι έγινε πουλάκι μου, σε πονέ το κεφαλάκι. Στα αρχίδια μου εγώ συνεχίζω σαν το πρεζάκι. Δίνω πόνο, δίνω στο DS. Το κρούγιο πανικό, μανιγάμα και τραβεστές. Items τρελά, πολύ καυλωτικά. Σου κατεβάζουνε το health πριν το καταλάβεις. Στη γειτονιά σου κλέψαμε τον σάπιο το μανάβι. Yo. Αράπη, πρεμιέρ, παραδοσιακό, κόψω μία ρε. Στο επακόδο και τράζικο, θα σας νικήσω. Ακούτε ρε, θα σκατητροπώσω. Ανίκανοι πιβίτορες, δώσ' το μαύρε. Σου κόπηκε μαγιά, σηκώθηκε το φρύδι, όπως λέμε και στην ΕΚ. Σε πάτρο κατσιμίρ, τα καμίρ, σακάρ, σαπίρ κουντρί κουτσί. Δεκαπίλ τελαρίν, κασάτο πατρίς, εντεσαμίτα μόσιον. Όπως καταλάβατε κουφάλες, θα κοιτεί πολύχημος. Άστο σε μένα, Δεν είναι για σένα, εμένα, εσένα. Τα έχω όλα γραμμένα, μαλακισμένα. Ζω σε ένα σπίτι, μακριά στην εξοχή. Λαθρομετανάστες, σας γαμάω την ψυχή. Χρυσή αυγή της μαμάς σας, το παμπιριρί. Της μαμάς σας το μουνί. Όλα κι όλα. Ρατσιστείο, ποιος με... Χρυσή θα βγει, MC. Ξεκινατζού ήτανε ρε μαλάκες. Φάστα το κάνανε. Αχα, είμαι μέσα στο κλαμπ. Ακούω μουσική και κάνω μπλαπ ψαρδάμ. Φλας και γίνεται κλατς και πλάτς και φλας. Φλιτ φλας, πάρε νάτς. Το beat είναι από πίσω γιατί είμαι πολύ μπροστά και δεν με φτάνει. Δεν μαγεύει κανένα.
Σας το δίνω αληθινό. Μιλάω απ' τη γειτονιά γιατί είναι yo. Με το μικρόφωνο κάνω την κουβέντα. Φιλήθηκα χθες με τη Φλωρεσκέντα. Λέγομαι Λιλ Θαύμα, ναι καβλή. Λέγομαι έτσι σου νοιάζω πολύ. Γιατί τρώω πολύ τυρί. Λες χειρότερα δεν γίνεται. Μα δεν δίνει σημασία. Κέτσαπ στο μπλουζάκι σύνεται. Της γλύφισα να είναι κέτσαπ. Άι Βασιλή. Το συμβόλαιο μου λέει ότι λέω εγώ. 1 20 λεπτό και 1 10 λεπτό, 1 50 λεπτό και 1 10 λεπτό, 1 ευρώ, 2 ευρώ, 3 ευρώ, 4 ευρώ, 5 ευρώ, 6 ευρώ, 7 ευρώ, 15 ευρώ, ευρώ 16, 17, ναι, ευρώ, δίνω, yo, 18, 19, 20, 21 ευρώ πάντα, ευρώ, 8, 5, 40. Του έστρε μαλάκα και πουλάω πατάτες στη λαϊκή. 8, 5, 30. Σε βάζω καρφί και το λες. Έλα μωρό μου, πες το μη κλαις. Καλό άθροισμα και άθρωση. Και μην τσιρίζεις μαλάκα. Σε γαμώ και σπάω πλάκα. Αυτό το ξαναείπα, το ξαναλέω, το είχα πει στο προηγούμενο κουπλέ μου. Μην τσιρίζεις, σταμάτα να μιλάς και μη μας τα πρίζεις. Jameson, JJS. Σας γάμισα όλους, πρέπει να ακούς. Κόκκινο καπάκι, RDS, Mega Bass, βαράει sleep, reset, reset, and fresh. Δίνει σωστά, έλα operate αφού θες. Έλα, έχω. Hallo cat, your mom Dini nu weer voor de freestyle aan het slapen. Kan je alsjeblieft laten me slapen? Alleen voor 1 minuut nog. Alsjeblieft. Taxi. Εξπήρια, έχω εμπειρία και στο κρεβάτι έχω κύρια. Legitech σιρτάρι. Στα δάση με την κλάν μου κάνω σαφάρι. Μουσχι αλλάζω skin. Βάζω αυτά που χωράνε πριν. Κοίταξε καλά, θα γίνουμε μπίλες όλο εμείς. Οι Believers, Bob Σφουγγαράκης. Είμαι ο Ταμπάκης, Χόνιο, Πάτρα, Πατράκης. Φλατ και Σπυρ, το πάει τι να πίνει. Τι, έχει φλεξτό στη τηλεόραση. Αφημένο μου, τελειώσω το άλλο, Αράπη! Αράπη!